Σήμερα, παιδιά, σήμερα κατακτήσαμε τον κόσμο. Δείτε τι γίνεται. Δείτε τι κάναμε. Yes. Παιδιά, δείτε. Έλα, Ελευθέρη, έλα. Έλα πάνω, σε αυτό. Τσεξιλέιρα. Και σου στέλνουν πράγματα από το Snapchat. Είναι στο Snapchat. Έλα, ρε, βοήθεια. Θέλω να βγω. Να που θέλεις, ρε. Θέλω να βγω. Όχι. Όπως Φάνη, έλα σου ευκάλω εγώ. Όχι, ρε. τι γίνεται. Τι έγινε. Δεν ξέρω τι κάνουμε. Γιωβάνι. Ρε, τι έγινε. Πού είμαι. Κάπου, δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι. Μπάνκα. Πάγκαρε μπες πράγμα, δεν τα μπούνε. Παιδιά, τι έγινε, δεν ξέρω. Κάμε reset το χαρακτήρ. Ρε, πείτε που μέσα από τούτο. Είμαι που μέσα από τούτο. Μπορείς να βγεις. Όχι. Ρε, κάμε ξανά από την αρχή το χαρακτήρ. Είμαι που μέσα από τούτο. Ρε, πάμε να Εσύ χορεύκες που πάνω μου. με κόφτη. Γιωφάνη, είμαι που κάτω από την πισίνα Κι εγώ να φύγω. κάτω από το νερό. Γιωφάνη, που είσαι. Σε βρίσκω κάπως. Και ξαναμπαίνω στο Γιωφάνη, να σου έβρω μια κρυψώνα. Γιωφάνη, δεν κρυψώνανε ένα ευρώ τώρα. Θα μέσει μια κρυψώνα. Έλα δεις, δε. Ξέρω τώρα. Μια κρυψώνα. Ρε, δεν ξέρω πώς να μιλάλουσει. Δεν μπήκαμε στην κρυψώνα. Δεν ξέρω πώς να μιλάλουσει. Ρε, φιάντα πολλά. Γιωφάνη, Ρε, να μου γράψεις την πώς. κρυψώνα μου για το Δεν σπίτι. ξέρω τι να γίνει. Ξέρω εγώ. Έλα μου, χαχαχαχαχα. Και έχω μια ιδέα τώρα. Ύστερα βρούμε πού είναι τα emoji. Emoji. Κοίταμε. Και να βάλουμε τούτο. Όχι, σε παρακαλώ, όχι. Έβαλες μου το ρεπελέ. Γιωφάνη, πιάνω σε τηλεφώνο. Να σου πω κάτι. Θα φτιάχνω αμπρέλα αυτό. Ρε, τη γράψε μου Ελευθεριάκης. Εσύ γράψε. Εντάξει, ξέρω έτσι. Να κάνω κι εγώ, παιδιά, βίντεο. Ξέρω Ρε, έτσι. μα πόσα λεπτά να πάει το βίντεο σου, 10 λεπτά. Όχι 19 λεπτά. Να παίξουμε και horse live. Whole life. Horse live. Τι είναι το whole life. Το με τα λόγα. Τι είναι το whole life. Με κόφτει. Θα σε κάνω join. Ρε, μα σου έχει πως σε λαλού. Εγώ άμα γράψω Ελεφ, καλή με το όνομα σου. Άκης. Άκης. Τι Πρέπει να το γράψω. Εγώ τώρα έμπηκα στον Broken. Ρε, τι έγινε στο Brookhaven, κύριε Λέισον. Κατακτήσαμε τον κόσμο. Ρε, παίξε μου και να πω να κάνω σου. Εντάξει, ξυλέιρα. Παιδιά, κρατώ το κινητό του και θα κάνουμε κάτι. Δες μικρέ. Όχι, δεν κάνετε τίποτε. Ξυλέιρα. Πού δεν πήγα. Ξυλέιρα. Τι γίνεται. Να. Απόστολη. Ένα πεκλοπέρια αφήνου εγκαλίτσε. Να, έλα και εσύ Απόστολη να το κάνουμε όλοι αυτό που του κάνουμε. Ένα παίξουμε περία Ξυλέιρα. Να αλλάξεις. Πού είσαι? Κάνεις βίντεο. Εγώ να πάω σπίτι μου. Μια φανή, έλα σπίτι μου. Μια φανή, έλα σπίτι μου. Ρε, έβαλα το βίντεο που ήθελα να βάλω χτες στο YouTube. Αλήθεια. Μια φανή, έλα σπίτι μου.
παίξουμε το ένα αστυνομικό. Να τον τερματίσουμε το Μια αστυνομικό. φανή ένα σπίτι μου. Τερματίσαμε τον ίδιο, Ναι, αλλά... κάνουμε βίντεο που τον τερματίσουμε. Ωραία. Εγώ να κάνω. Φανή ένα Πολλά σπίτι μου. Χριστός. Ω, να! Εγώ θέλω να παίξουμε... Horse life. Όχι, ναι. Blocks fruit. Όχι. Ναι, Μπρόξ Όχι, φρούτα. ρε. Εγώ να παίξουμε. Να παίξουμε τον Νιοφάνη. Με έναν αρέσκει μου. Horse life. Όχι, τον Μπρόξ Νιοφάνη να παίξω μαζί σου. Νιοφάνη να σε κάνω join. Да. MM2. MM2 που είναι ισορρόπαξ. Ναι. MM2 που εψέματα λύσου διαρρό. Ρε, όχι MM2. Ναι. Άντε ρε Νιοφάνη, έλα παίξουμε. Όχι να μπορούσε να παίξουμε, ρε. Τι να παίξουμε. Κρυφτό. Όχι. Fortnite. Τι φόρνα. Είναι αληθινό. Είναι ωραίο. Ξέρω τα πλαστορόμπι. Πώς άρεσε ρε. Αμνηπιτήμα. Τούτο! Είμαστε δημένοι και ναι, ναι! Να είμαστε Εμείς μαζί. Ναι, είμαστε μαζί! Όχι. Αλήθεια ρε, σου συμμετείχες, δεν ξέρεις. Περίμενε με. Να ενωθούμε. Ξέρω πώς ενώνεσαι. Ξέρω, να είναι... Πέτασε με με άλλη. Όχι, Να πούμε παραμείνας. Ρε, sorry. Να ενωθούμε. Εγγυό! Περίμενε να σε κάνουν joy. Παιδιά, θα παίξουμε αυτό το παιχνίδι. Να σε περιμένω για να κάνω ένα μνημείο. Για να γίνουμε μαζί. Τώρα πώς θέλω. Τώρα πώς θέλω. Έτσι κάμερα μου. Να κάνεις όχι εγώ βίντεο. Ξέρω, βίτρα. Όσα! Ρε, δεν πολλά μη τσακελέτη. Ρε Μαρία! Έλα, και τούτο πάμε. Τι μισό μερόπαξ. Μερόβαξ για να μου. Μπαίνουμε! Τραβώσε! Ρε, άτε, θα τραβούμε, εντάξει. Καλά μην με. Πάρε με. Άντε, ρε, τα που του τραβώ. Μα είναι αυκή. Μα είναι έτσι που πρόβλημα. Άντε ρε, κατέβα. Ακόμα αυκή. Είναι εδώ κακελέ μου. Πίδα, πίδα. Ρε, ευκάς στην άλλη την πλευρά. Πάνε σε... Όχι! Ρε! Καταλάβεις! Όχι, εσύ πάνε στην άλλη τζόγο σε τούτο. Έφκα ρε. Άτε. Περίμενε. Έφκα. Έφκα. Πάμε. Πάμε. Παιδιά. Ποιος με ρίχνει. Μην παντάς με. Είναι πάρα. Ρε. Έφκα.
κώδικα. Πουλ. Είσαι πουλ. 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 Πουλ, πουλ, πουλ. Πουλ. Καταγγερά. Θα σε ρίξω. Πουλ. Έλα κοντά. Έλα κοντά. Μα τι γίνεται. Κάνω σε πουλ. Κάνω σε πουλ. Πουλ. Άτε. Πέθανες. Πέθανες. Καμούμε βίντεο, κύριε. Κολλήσα. Εντάξει, κολλήσεις. Πάμε. Ρε, κόπηκα. Κόπηκα, Γιουμπί. Άντε να πάω μόνος. Να πάω μόνος μου επειδή κοπεί Νοέλης. Ναι, τραβάσουμε. Τραβάσουμε. Σε τράβω. Ναι, τραβάσουμε. Σε τράβω. Γιατί δεν μπορώ να φύγω. Μελάδες Τι μείνα εγώ. Τι έγινε. Τι έγινε. Θα κλείσω βίντεο. παιδιά, θα κλείσουμε το βίντεο για να το σάσουμε. Πάει. Περίμενε και συνεχίζει.